Πάνω ότι είναι το ωραιότερο και πιο αστείο βίντεο που έχεις κάνει. Παιδιά, να σας πω κάτι. Είναι πολύ ωραίες εμπειρίες αυτές που έχω με τις ομάδες. Δηλαδή, ωραία, το χόκκι επιπάγου που δεν ήξερα πώς να σταθώ, πώς να ταυτώσω. Πόσα χρόνια υπάρχει το χόκκι επιπάγου, ρε παιδί μου, στην Αθήνα? Υπάρχει αρκετά. Είναι άγνωστο άθλημα, δεν είναι μου πολύ... είπε ο αρχηγός τους, ο Γιάννης ο Ιωάννου, ότι είναι τα τελευταία 20 χρόνια κάνει ο ίδιος. Είναι ολυμπιακό άθλημα το χόκκι επιπάγου. Βεβαίως είναι ολυμπιακό άθλημα. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Ο Φώτης φέτος ψάχνεται για να βρει το άθλημα που του ταιριάζει. Έκτη απόπειρα, το χόκκι στον πάγο. Για να δούμε, θα τα καταφέρει? Βρισκόμαστε εδώ στην οδό Πειραιώς, στο παγοδρόμιο του Athens Heart. Και εδώ πέρα προπονείται η ομάδα του χόκκι επιπάγου. Δύσκολα τα πράγματα, δεν ξέρω αν θα τα καταφέρω. Ο Γιάννης Ιωάννου, κυρίες και κύριοι. Ναι, εγώ είμαι. Είναι ο αρχηγός της ομάδας Άβαντες. Θέλω να με βοηθήσεις λιγάκι, αλλά θέλω να κάνουμε το πιο κεντρικό πράγμα. Δηλαδή, ποιος είναι ο πιο δύσκολος ρόλος σε μια ομάδα? Χόκκι επιπάγου. Ναι. Τερματοφύλακας. Τερματοφύλακας. Θα με ντύσεις τερματοφύλακα? Πίστεψε με, το θέλω. Αυτό είναι το σλιπάκι μου, Ζώνη αγνότητας. Τη ζώνη αγνότητας βάλαμε τώρα. Και από εδώ και από εκεί. Με φτερά. Σου πάει τρέλα. Έχω κάνει ένα σώμα. Αυτό το μπαλάκι με πόση ταχύτητα τρέχει? Από 80 στην καλύτερη 80 μέχρι χιλιόμετρα την 130 ώρα. στη χειρότερη. 80 με 130 χιλιόμετρα την ώρα θα μου έρθει μπαλάκι πάνω μου. Όχι, δεν θα είναι τόσο δυνατά για σένα. Ούτε στο φεγγάρι να πήγαινα. Για λίγο θα πας. Ρε, για να γίνω μέλος της ομάδας θα πρέπει να μάθω πρώτα πατίνια, Το βασικό χαρακτηριστικό είναι αυτό, ναι. Κάθε ομάδα αποτελείται από την κυρίως ομάδα, Ναι. που είναι οι άντρες, μετά το παιδικό και τώρα προσπαθούμε να φτιάξουμε και το γυναικείο. Άντε μπράβο, με το καλό. Σαν αλεξίσφαιρο δεν είναι? Λίγο πολύ. Θα πάμε να ξεδεντρώσουμε και καμιά βόμβα. Ο ένας δίνει τον άλλον. Όχι, ο καθένας μόνος του. Ο καθένας μόνος του. Εσύ έχεις την τιμητική σου σήμερα, γι' αυτό. Παιδιά, είναι υπέροχο. Αλλά είσαι ένας θεός, Καλά, δεν το συζητώ. Τέλεια. Και τώρα βάζουμε και κράνος, έτσι. Είμαστε έτοιμοι, λοιπόν, να μπούμε στον αγωνιστικό χώρο. Μπαίνω. Με κρατάτε, Στρατούλα. Παιδιά, πόσοι είναι μέσα στο γήπεδο? 5 είναι οι παίχτες, είναι ένας τερματοφυλάκας. Γέρνεις λίγο έτσι, μπράβο, και χτυπάς τον μπαστούνι εδώ, με το πλάι του, έτσι και απ' την άλλη. Sorry. Έλα, το πρώτο. Έλα. Έλα πιο εδώ. Περίμενε. Έτοιμη, τώρα πήρα το κολλάι. Όχι ρε γαμώτο. Δώσε και τη μαγούρα. Όρθιος! Παιδιά, με έχετε βάλει στόχο, μου φαίνεται. Σιγά, παιδιά, έλα. Μαμά!
Είναι δύσκολο, πιάνονται τα πόδια μου. Έλα ρε Μαρίνο, που τα έμαθες εσύ αυτά? Ήρθα στον παρουσιαστή μου εδώ να τον ρωτήσω τι γίνεται. Τη τρώω εδώ πέρα. Τη τρώω, παιδιά, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πώς σου φαίνεται? Είναι δύσκολο. Δεν θα τα καταφέρω. Υποφέρω. Να σου πω. Πρέπει να κάνουμε πρώτα πατινάζ. Δεν γίνεται. Και μετά, Πρέπει να ξέρω να σταθώ. Κατάλαβα. Αλλά αισθάνεσαι απίστευτη ασφάλεια. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Να ευχαριστήσω τους συμπαίκτες μου. Να ευχηθώ στην ομάδα Άβαντες. Ναι. Στην ομάδα Άβαντες να κερδίζουν, πάντα να έχουν πρωτιές και να έχουμε ένα χόκκι επιπάγου ανωτέρου και ανωτάτου επίπεδου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Μπράβο, Φώτη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Έτσι. Λοιπόν, Μπράβο και τα παιδιά εκεί στο χόκκι επιπάγου. δώρο από την ομάδα Για τα παιδάκια μου. Άβαντες. Έτσι. Αγόρια μου. Για τα Τι θα παιδιά σας σου. φέρω? Έχω κι εγώ, μου έχουν δώσανε. Και θέλω να σου πω, το είδες αυτό το παιδάκι, ένα πιτσιρικά που έπαιζε μέσα στην Ναι. ομάδα. Ξέρεις ποιος είναι? Ποιος είναι? Ο Βασίλης ο ηθοποιός, ο οποίος είναι ο γιος της Ρένιας Λουιζίδου στο σύριαλ. Το ξέρουν τα παιδιά μου. Ναι, Δεν θυμάμαι τον τίτλο. ναι. Το περσινό στο Μέγκα. Ναι, αυτός είναι μέσα στην Παιδική ομάδα. χαρά. Μπράβο. Άντε, ρε. Ναι, και έπαιζε εκεί πέρα. Είναι εξαιρετικό. τώρα να τους μπουν Θέλω ιδέες να και πω, τα παιδιά μου να φέρουν και χόκκι. κάθε φορά το λέω, όσες φορές έχω πάει σε ομάδες και έχω κάνει ένα βίντεο με αθλητές, το μόνο πράγμα που μου λένε είναι πόσο παρατημένοι αισθάνονται από την πολιτεία. Πόσο εγκαταλειμμένοι και πόσο δεν υπάρχει ούτε η παραμικρή υποδομή. Τι να πω. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τον Μπάκμαν τώρα, ο οποίος πήγε και συνάντησε. Πήγε σε γάμο. Σου γαλάτι το σπίτι έγινε.